Καλησπέρα σας φίλοι και φίλοι αυτού εδώ του καναλιού Ιστορία και Παράδοση. Χρόνια πολλά σε εσάς που εορτάζετε σήμερα. Ραφαήλ, Γαβριήλ, Μιχαήλ, Σταμάτης, Ευστράτιος, όλα όσα ονόματα, γιατί είναι κάμποσαν από την αλήθεια, δεν μπορώ να τα θυμάμαι όλα. Και όσοι είστε με αυτά τα ονόματα που γιορτάζετε σήμερα, χρόνια σας πολλά, να είστε ευλογημένοι, να είστε γεροί και ό,τι υποθείτε να το έχετε στη ζωή σας. Λοιπόν, σήμερα θα μιλήσουμε για τις παραδόσεις των αρχαγγέλων, των ταξιαρχών. Γιατί όπου γάμος και χαρά που λένε, η Βασίλο πρώτη, έτσι ακριβώς όποτε ακούτε γιορτή της Εκκλησίας είτε κάποια μεγαλύτερη γιορτή γενικώς, θα είναι και οι ελληνικές παραδόσεις μέσα. Στανταράκι. Είναι αποδεδειγμένο εδώ και τόσα χρόνια. Οπότε, σήμερα θα πούμε κάποιες από τις παραδόσεις των αρχαγγέλων. Και πριν ξεκινήσουμε να πούμε ότι και σήμερα γιορτάζει και η ελληνική αεροπορία. Χρόνια πολλά Έλληνες αεροπόροι. Ευχαριστούμε για ό,τι κάνετε και για όσα πράγματα σκοπεύετε να κάνετε αν κούφια η ώρα γίνει κάτι κακό. Οι ταξιάρχες, οι αρχιστράτηγοι Μιχαήλ και Γαβρίλ, κατά την ορθόδοξη πίστη, έχουν το ρόλο να αφαιρούν την ψυχή από το ανθρώπινο σώμα όταν πεθαίνει, έτσι. Ναι. Και αυτό είναι το χαρακτηριστικό τους και είναι αυτό που θα στηριχτούν όλες οι παραδόσεις που θα πούμε σήμερα. Ο Αρχάγγελος Μιχαήλ έχει πάρα πολλά ονόματα. Ένα από αυτά είναι ο Πανορμήτης που υπάρχει στα νησιά κυρίως, αν δεν απατώμε, και Καηλιώτης στη Σύμη, όπου τον ονομάζουν Καηλιώτη διότι καίει τις καρδιές των ανθρώπων. Ένα άλλο όνομα του Μιχαήλ είναι το Κουρκουνιώτης, επειδή κουρκουνά και ζητάει την ψυχή του ανθρώπου. Κουρκουνά είναι το χτυπάει την πόρτα, δηλαδή επειδή χτυπάει την πόρτα και ζητάει την ψυχή του ανθρώπου που έχει πεθάνει. Στα Κωτίωρα, εδώ δηλαδή, στον παλιό Πόντο και σημερινή Τουρκία, οι γριές νίστευαν για τη χάρη του Αρχαγγέλου Γαβρίλ, διότι όταν θα έρθει η ώρα να πεθάνουνε, να αφαιρεθεί η ψυχή τους πιο εύκολα, χωρίς να παιδεύεται ο Αρχάγγελος να τους τη βγάλει. Ναι, αυτό. Στην Ενό της Θράκης, εδώ δηλαδή, στη σημερινή Τουρκία, την ημέρα αυτή δεν βγάζανε ποτέ ρούχα και παπούτσια έξω από την οικία όπως συνήθιζαν, είτε για να στεγνώσουν από την πουγάδα, είτε για να μην βρωμίσουν το σπίτι με τα παπούτσια κτλ. Την ημέρα των Αρχαγγέλων δεν υπήρχε ούτε ρούχο ούτε παπούτσι έξω από την οικία, διότι να μην περάσει ο Αρχάγγελος Μιχαήλ, τα δει, τους θυμηθεί και μπει μέσα στο σπίτι και τους πάρει την ψυχή. Το βράδυ της παραμονής των Αρχαγγέλων, στον Σκοπό της Ανατολικής Θράκης, σημερινή Τουρκία, οι ηλικιωμένοι κάτοικοι της πόλης έβγαιναν έξω από αυτήν παίρνοντας μαζί τους έναν κόκορα, έναν πετινό, τον οποίο θα αποκεφάλιζαν για να εξευμενήσουν τον Αρχάγγελο Μιχαήλ. Αυτός που θα τον αποκεφάλιζε θα ήταν ο γυραιότερος της παρέας των ηλικιωμένων εκεί πέρα. Αυτή η πράξη υπενθυμίζει τη φράση που είχε πει ο Σωκράτης «Θύσατε ασκληπιό αλεκτρίωνα», δηλαδή θυσιάσετε έναν κόκορα για τον ασκληπιό. Τώρα, επιτρέψτε μου να σας διαβάσω κάτι ακόμα. Στη σιγή της Βηθανίας, άμα αρρωστούσε κάποιο παιδί, την ημέρα του ταξιάρχη, το σκλάβωναν, δηλαδή το πήγαιναν στον ταξιάρχη, το ζυγιάζανε και όσες οκάδες έβγαινε, τόσο κερί η λάδι θα έδιναν στον ταξιάρχη. Έλεγε η μητέρα, να μου το αξιώσει ταξιάρχη μου να γίνει τόσο χρονών και να σε φέρω τόσες οκάδες λάδι, κερί κλπ. Άμα το ζυγιάζανε, του έβαζαν ένα χαλκά ασημένιο σύρμα στο λαιμό και το φορούσαν εκεί, ώσπου να περάσουν τα χρόνια που ζήτησε η μητέρα. Τότε πήγαιναν πάλι στον ταξιάρχη, πλήρωναν το τάσιμο και ξεσκλάβωναν το παιδί, δηλαδή του έβγαζαν το χαλκά από το λαιμό και τον γκρεμούσαν στην εικόνα. Αυτό είναι μια άλλη παράδοση που γινόταν τότε, την οποία έτσι σκλάβωναν το παιδί άμα ήταν άρρωστο και το τάζαν στον ταξιάρχη για να ξεσκλαβωθεί, δηλαδή να περάσει η αρρωστιά του. Αυτές ήταν οι παραδόσεις των Αρχαγγέλων, του Γαβρίλ και του Μιχαήλ. Σίγουρα μπορεί να υπάρχουν κι άλλες. Εμείς σε αυτό το κανάλι αυτές βρήκαμε, αυτές σας δώσαμε. Ελπίζω να σας άρεσε το σημερινό βίντεο, μικρό, απλό και περιληπτικό
και να μάθετε και 2-3 παραπάνω παραδόσεις ή κάτι που δεν ξέρετε σήμερα. Να είστε καλά, τα λέμε σε επόμενο βίντεο. Καλό σας βράδυ.